Τώρα δίκη. Στέλνοντας τις δέησεις μου, αρχίζω τις σπονδές μου. Εσείς, κατά το έθιμο, ραντίστε τις μετρίνους για το σεβάσμιο νεκρό. Αρχίστε μυρολόι. Ας τρέξουν μαύρα δάκρυα, το σπαραγμό αρχίστε του δοξασμένου βασιλιά που άδικα εχάθη. Τώρα
ήπιεν η γη και τις χώες τις δέχτηκε ο πατέρας. Μα τώρα κάτι θαυμαστό, παράξενο ακούστε. Τι να είναι, από το φόβο άρχισε να σπαρταράει η καρδιά μου. Από του πατέρα μου βλέπω μαλλιά κομμένα. Κοπέλας λιγερό κορμισί από παλικάρι. Να το μαντέψεις εύκολο. Πες μου κι εγώ να μάθω. Μόνον εγώ θα έκοβα για πένθος στα μαλλιά μου. Αυτοί που το είχαν χρέος τους εχθροί το έχουν γίνει. Όμως ο βόστριχος αυτός το χρώμα είναι ίδιος. Ολόγιος με ποια μαλλιά. Τα δικά μου μοιάζουν. Τώρα κρυφό το ορέστη σου. Λόγια με εκείνη. Πώς τόλμησε να έρθει εδώ. Τα έκοψε και τα έστειλε. Τάμα για τον πατέρα. Δε χύνω λίγα δάκρυα για όσα είπες τώρα. Μήπως στη χώρα του ποτέ το πόδι δεν αγγίξει. Κύμα πολύς ανέβηκε από τα σωθικά μου. Σαν βέλος να με τρύπησε κατάστηθα ως πέρα. Από τα μάτια ακράτητες καπτές πέφτουνε στάλες, πλημμύρα χειμωνιάτικη, σαν είδα τα μαλλιά του. Πώς να πιστέψω πως αυτά σε άλλον ανήκουν. Βέβαια, δεν τα έκοψε η φόνησα, η μάνα. Μάνα είναι προσβολή, εγώ να τη φωνάζω, γιατί η γνώμη της φρικτή είναι για τα παιδιά της. Πως είναι το Ορέστη μου, του πολυαγαπημένου, αυτό το δώρο το ακριβό. Ο νους μου δεν χωράει. Αχ, λέει, πήρε την καρδιά που σου γλυκά χαϊδεύει. Αλίμονο, ας είχε ανθρώπινη φωνή να αποκριθεί σε μένα, να μην χτυπιέ με δείγνω, μην ξεκάθαρα να μάθω. Αν κόπηκε από εχθρό με φρίκι να τη φτύσω, κι αν είναι κάποιο συγγενή μαζί μου ας πενθήσει. Στολίδι τα μαλάκια του, τιμή πάνω στον τάφο. Τους παντογνώστες μας θεούς, καλό να βοηθήσουν, γνωρίζουν σε τη θύελα, σαν τους θαλασσομάχους παραδερνόμαστε εμείς. Κι αν είναι να σωθούμε από ένα σπόρο τόσο δά, ρίζα πλατιά απλώνει. Ανά, σημάδι δεύτερο, χνάρια ποδιών στο χώμα. Ευχές σου στους θεούς, στο τέλος έχουν φτάσει. Τώρα ευχή σου σε καλό να βγουνε και τα άλλα. Σαν τι καλό να έφτασε από τους θεούς σε μένα. Αυτόν που ευχόσουν να δεις, μπροστά σου τον ευλέπεις. Και ποιον στις παρακλήσεις μου καλούσα τους ανθρώπους. Μονάχα τον Ορέστη σου ξέρω πως λαχταρούσες. Άραγε, εις ακούστηκαν οι προσευχές μου όλες. Εγώ είμαι ο Ορέστη σου. Ποιο φίλο μη γυρεύεις. Μήπως εδώ ολοξένε μου θέλεις να με τυλίξεις. Ο Θεοδόλος θα έπεφτε ενάντια σε μένα. Τα δικά μου βάσανα μη θες να περιπέξεις. Αν το έκανα θα γέλαγα για τους δικούς μου πόνους. Πρέπει λοιπόν να σου μιλώ. Σαν να είσαι ο Ορέστης. Είναι μπροστά στα μάτια σου. Και ακόμα δεν πιστεύεις. Κουρεμένα μου μαλλιά του πέντους μου σαν είδες. Και το ποδιόν τα χνάρια μου με προσευχή μετρούσες. Φτερούγησε η ελπίδα σου. Ξανά βλέπες τον ίδιο.
Το όστριχό μου τέριαξε στο μέρος που εκόπη και κοίταξε πώς μοιάζουνε, ίδια με τα δικά σου. Να! Και το ρούχο μου αυτό, τα χέρια σου το υφάναν και ενδίδια τη σαΐτα σου κυνήγι παρασταίνει. Ας μην ξεσπάσει η χαρά, συγκράτησε το νου σου, γιατί το ξέρω μη εσύ τι είναι οι συγγενείς μας. Ω, εσύ του πατρικού σπιτιού αγαπημένη έγνοια, πολύ κλαφτή ελπίδα μου, σωτήρα της γενιάς μου. Στη δύναμή σου πίστευε και πάλι θα αποκτήσεις το πατρικό παλάτι μας. Κοίτα τη θωριά μου που πάνω σου τα μάτια μου τέσσερις ξεχωρίζουν. Πρώτα πατέρα χρέος μου έχω να σε φωνάζω και της μητέρας της στοργής στην αγκαλιά σου θα βρω, γιατί εκείνη τη μισώ και έχω όλα τα δίκια. Και αδερφή μας πάνω σου που άσπλαχνα τη σφάξαν και εσύ πιστός μου αδερφός που τίμησες εμένα. Η δίκη και η δύναμη μαζί τους και ο Ζεύς ο παντοδύναμος ας μας συντρέξουν τώρα. Στρέψε τα μάτια σου, Θεέ, κοίτα τις συμφορές μας, δες την πεντάρφανη γενιά του αητού πατέρα που έχει δει να τον σπάραξε με τα φρικτά της βρόχια. Τα έρμα αητόπουλα τα φέρει σε η πείνα, αδύναμα να φέρουνε κυνήγι στη φωλιά τους. Στην ίδια μοίρα είμαστε κι εγώ και η Ηλέκτρα. Καθώς το βλέπεις μείναμε παιδιά ξεκλειδισμένα, αποδιωγμένοι και οι δυο από το πατρικό μας. Αν αφανίσεις τα παιδιά γονιού που σε τιμούσε και πάντα σου προσέφερε αρχοντικές θυσίες, άλλον δεν θα βρεις από μας ίδια να θυσιάζει. Το δέντρο το βασιλικό, αν μαραθεί στη ρίζα, ποιος θα φροντίζει στις γιορτές τους ιερούς βωμού σου. Βοήθα μας, γιατί μπορείς ξανά να το στεριώσεις το πατρικό το σπίτι μας που μοιάζει γκρεμισμένο. Όσοι σωτήρες του σπιτιού, σοπάστε για την ώρα, γιατί υπάρχει κίνδυνος κανείς να σας ακούσει και όλα αυτά στους τύραννους η γλώσσα του προδώσει, που να τους δω να λιώνουνε μες στη φωτιά σαν μπίσα. Του φίβου ο πανίσχυρος χρησμός δεν θα μ' αφήσει που πρόσταξε στο κίνδυνο ετούτο να ρηχτώ. Τα αυτιά μου τα συντάραξε η τρομερή φωνή του, λέγοντας πως τα σπλάχνα μου θα τα παγώσουν μπόρες αν έτσι του πατέρα μου αφήσω τους φωνιάδες και δεν τους φάξω άγρια δίκαια να πληρώσουν. Αλλιώς θα το πληρώσω εγώ, κάνοντας την ψυχή μου μόσες θα μεύρουν πικρές και συμφορές μεγάλες. Γιατί καθώς φανέρωσε, αν οι νεκροί του Άδη θυμώσουνε με τους θνητούς, στις άρκες τους θα ρίξουν φρικτές αρρώστιες, φοβερές, με άγρια σαγόνια και λέπρες που σπαράζουνε τη φυσική τινιώτη και μας πρεστρίχες τις πληγές κατόπιν θα σκεπάσουν. Σταλμένες απ' τα χδίκιο του το πατρικό το αίμα, της κόλασης στα σκοτεινά τα βέλη που τεινάζουν οι σκοτωμένοι συγγενείς εκδίκηση ζητώντας, της νύχτας φόβος μάταιος και η λύσα συνταράζουν και από την πόλη μακριά κορμί θαρμένο διώχνουν. Αυτούς κανείς δεν δέχεται σε γιορτινό τραπέζι, μήτε τον θέλουν στις πομπές. Απ' το βωμό τον διώχνει αόρατη πολύ μακριά η πατρική κατάρα. Κανένας δεν τους δέχεται, κανείς δεν τους συντρέχει. Πεντάξενοι και άθλοι, κακήν κακώς θα σβήσουν. Τέτοιους χρησμούς δεν θα έπρεπε εγώ να τους πιστέψω, κι αν πάλι δεν τους πιστευτώ, ανάγκη να το πράξω. Γιατί πολλές οι αφορμές που έχουν ένα στόχο, του φίβου πρώτα η εντολή, το πένθος του πατέρα, η φτώχεια που με ρήμαξε,
Και ύστερα πώς να αφήσω ένα τρισένδοξο λαό που αφάνισε την Τρία και ύστερα κατάντησε σε δυο γυναίκες δούλος. Γιατί κι αυτός, ο Αίγισθος, καρδιά γυναίκας έχει. Κι αν δεν το ξέρει, γρήγορα αυτός θα το γνωρίσει. Μεγάλες μοίρες! Τέλος καλό ο Δίας μας να δώσει σ' αυτούς που το δίκιο έχουνε μαζί τους. Με γλώσσα κακιά η γλώσσα η κακιά θα πρέπει να πληρώνεται. Αυτό βροντοφωνάζει η δίκη που όλα τα χρωστούμε να ξοφλάει. Του φόνου πληγή, με φόνου πληγή ταιριάζει να πληρώνεται. Έπρασες, θα πάθεις. Ο μύθος ο Πανάρχιος φωνάζει. Πατέρα! Άμυρε πατέρα, τι να σου πω και τι να στείλω. Πόσες πομπές να φτάσουνε στη μαύρη γη που σε κρατά κλεισμένο. Ίδια η μοίρα για το φως και το σκοτάδι. Χαρά για τους ατρίδες, τους άρχοντες των παλατιών. Ο θρήνος που τη δόξα τους πενεύει. Πατάμα στην ψυχή του σκοτωμένου απ' τα άγρια σαγόνια της φωτιάς. Κάποτε ξεσπάει η οργή του και μέσα από το θρήνο του νεκρού στο φως εκδικητής εχνίδια πεθιέται. Δίκαιος θρήνος για πατέρες και γονιούς κάτω στη γη απλώνεται. Ψάχνει παντού μήπως τους βρει με ταραχή γεμάτος. Τα πένθηκα πολύ κλαφτά, άκου πατέρα τώρα. Τα δυο παιδιά σου έστησαν τον επιτάφιο θρήνο. Οικέτες και εξόριστοι στον τάφο σου προσπέφτουν. Ποιο το καλό, ποιο το κακό που δεν μας βρήκε ακόμα. Άραγε, δεν θα νικηθεί τη σάτης η μανία. Μάρωναν στον δρόμο τα παιδιά σου. Πέρα από το πέλαγο λαμπρό θα σε δεχόταν κρίμα. Θα ήταν για το σπίτι σου παρηγοριά στον πόνο. Φίλος τους φίλους που εκεί σκοτώθηκαν γενναία.